Γνωρίζετε τις διαφορές μεταξύ κομητών, αστεροειδών, μετεωροειδών, μετεώρων και μετεωριτών? Σε λίγα λεπτά θα τις μάθετε. Οι κομήτες είναι παγωμένα σώματα που προέρχονται από τις μακρινές περιοχές του ηλιακού μας συστήματος, συνήθως από τη ζώνη του Κάιπερ ή τον έφος του Ωόρτ. Αποτελούνται κυρίως από σκόνη, βράχους, παγωμένα αέρια και οργανικά μόρια όπως αμινοξιά και υδρογονάνθρακες, που τους δίνουν τα παρατσούκλια βρώμικες χιονόμπαλες ή παγωμένες βρωμόμπαλες. Ναι, δεν είναι και το πιο κολακευτικό παρατσούκλι. Όταν πλησιάζουν τον ήλιο, η θερμότητα προκαλεί την εξάχνωση αυτών των παγωμένων ουσιών, δημιουργώντας μια λαμπερή γραμμή που μπορεί να είναι μεγαλύτερη από έναν πλανήτη και μερικές φορές μια θεαματική ουρά που πάντα δείχνει μακριά από τον ήλιο. Αυτές οι ουρές είναι η ουρά σκόνης που αποτελείται από σωματίδια που περιβάλλουν τον πυρήνα και η ουρά ιόντων, συνήθως μπλε και αποτελούμενη από ιονισμένα αέρια. Οι κομήτες προσφέρουν ενδείξεις για το πρώιμο ηλιακό σύστημα και ποικίλουν σε μέγεθος, που κυμαίνεται συνήθως από περίπου 1 έως 20 χιλιόμετρα σε διάμετρο. Οι αστεροειδείς είναι βραχώδη σώματα που βρίσκονται κυρίως στη ζώνη των αστεροειδών μεταξύ Άρη και Δία. Μερικοί αστεροειδείς είναι θραύσματα μεγαλύτερων σωμάτων που διαλύθηκαν λόγω συγκρούσεων, ενώ άλλοι μπορεί να είναι πρωτόγωνα αντικείμενα που δεν συνενώθηκαν ποτέ σε πλανήτες. Οι αστεροειδείς έχουν ακανόνιστο σχήμα και διάφορα μεγέθη με διαστάσεις που κυμαίνονται από λιγότερο από 10 μέτρα έως και 1000 χιλιόμετρα σε πλάτος. Ορισμένοι αστεροειδείς είναι πλούσιοι σε μέταλλα ενώ άλλοι σε άνθρακα. Τα μετεωροειδή είναι μικρά βραχώδη ή μεταλλικά σώματα που ταξιδεύουν στο διάστημα. Προέρχονται από κομήτες ή αστεροειδείς και είναι ουσιαστικά θραύσματα που έχουν αποσπαστεί από αυτά τα μεγαλύτερα σώματα. Τα μετεωροειδή αποτελούνται από διάφορα υλικά, όπως βράχο, μέταλλο και πάγο. Συνήθως αποτελούνται από εξωγήινο νικέλιο και σίδηρο. Τα μετεωροειδή μπορεί να είναι τόσο μικρά όσο ένας κόκκος άμμου ή τόσο μεγάλα όσο ένας βράχος. Αντικείμενα μικρότερα από τα μετεωροειδή εμπίπτουν στις κατηγορίες των μικρομετεωροειδών και της διαπλανητικής σκόνης. Το ταξίδι τους στο διάστημα συνεχίζεται μέχρι να συναντήσουν την ατμόσφαιρα ενός πλανήτη. Τα μετέωρα είναι οι φωτεινές λωρίδες που σχηματίζονται όταν ένα μετεωροειδές εισέρχεται στην ατμόσφαιρα της Γης και καίγεται λόγω τριβής. Η έντονη θερμότητα που παράγεται από την τριβή με την ατμόσφαιρα προκαλεί την καύση των μετεωροειδών, δημιουργώντας μία λωρίδα φωτός στον ουρανό, κοινώς γνωστή ως πεφταστέρι. Αυτό το φαινόμενο είναι ορατό για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, καθώς το μετεωροειδές εξατμίζεται. Τα μετέωρα ποικίλουν σε μέγεθος από μικρά σωματίδια που παράγουν σύντομες λωρίδες μέχρι μεγαλύτερα που δημιουργούν πιο παρατεταμένες και φωτεινές λωρίδες. Τα μετεωροειδή, οι πρόδρομοι των μετεώρων, προέρχονται από διάφορες πηγές, όπως κομήτες ή αστεροειδείς. Οι βροχές μετεώρων που παρατηρούνται όταν η Γη περνάει μέσα από ένα ίχνος συντριμμιών που άφησε ένας κομήτης, μπορούν να προσφέρουν ένα εντυπωσιακό ουράνιο θέαμα. Τέλος, εάν ένας μετεωροειδής επιβιώσει από την πύρινη κάθοδό του μέσα από την ατμόσφαιρα και προσγειωθεί στην επιφάνεια της Γης, ονομάζεται μετεωρίτης. Αυτοί οι διαστημικοί βράχοι παρέχουν ανεκτίμητες επιστημονικές πληροφορίες, καθώς είναι ανέπαφα από μινάρια από το σχηματισμό του ηλιακού συστήματος. Οι επιστήμονες μελετούν τους μετεωρίτες για να μάθουν για τη σύνθεση και την ιστορία άλλων ουράνιων σωμάτων. Οι μετεωρίτες αποτελούνται από το υλικό του αρχικού μετεωροειδούς, το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει βράχο και μέταλλο. Ορισμένοι μετεωρίτες περιέχουν ακόμη και οργανικές ενώσεις που υποδηλώνουν τα δομικά στοιχεία της ζωής. Οι μετεωρίτες ποικίλουν σε μέγεθος από μικρά σωματίδια έως μεγαλύτερα κομμάτια που μπορούν να φτάσουν σε διάμετρο αρκετών μέτρων. Αν θέλετε να μάθετε τα πάντα για το τι βρίσκεται κάτω από την επιφάνεια της Γης και τα στρώματα που συνθέτουν τον πλανήτη μας, πρέπει αναμφίβολα να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Τα λέμε εκεί!